Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Από πού? Από το πιο αρωματικό, μυρωδάτο κατάστημα της πόλης. Με χαμόγελο και αγάπη στην καρδιά. Τι μου κάνετε, να είμαστε όλοι καλά. Από εδώ λοιπόν, από το Skip στο Πανόραμα Center, με το υπέροχο γούρι αστέρι 2024. Υπέροχο, φανταστικό έργο τέχνης. Τι κάνουμε σήμερα εδώ? Ετοιμάζουμε την όμορφη παραγγελία που φεύγει για Γερμανία. Σας αγαπώ, σας ευχαριστώ. Το Skip ταξιδεύει σε όλη την Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Στην αγαπημένη μου φίλη που την αγαπώ και τη λατρεύω. Και δεν πήρε ένα, πήρε 1, 2, 3. Ετοίμασα λοιπόν να δείτε έτοιμο πώς θα φύγει με βελούδινη κορδέλα. Χριστούγεννα, βελούδο. Η συσκευασία είναι έτσι. Κοιτάξτε το κουτί. Προστατευμένο, υπέροχο, για να πάει σωστά. Να το χαρεί, γιατί είναι το γούρι 2024. Λοιπόν, με την ωραία κορδέλα. Έτσι, γιατί τα φτιάχνουμε, είπαμε εδώ στο Skip, μαζί. Αγαπημένη μου Δόμνα, σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ για άλλη μία φορά. Να έχεις καλά, όμορφα, ζεστά Χριστούγεννα με την υπέροχη οικογένειά σου. Σ' αγαπώ και το ξέρεις. Λοιπόν, σας δείχνω ένα βήμα-βήμα πώς γίνεται η παραγγελία με αγάπη και προσοχή. Ταράμ! Υπέροχο! Υπέροχο! Το αστέρι, το γούρι της χρονιάς. Σας αγαπώ, σας ευχαριστώ, σας φιλώ. Δόμνα μου, σ' αγαπώ. Έρχονται. Φιλάκια, γεια σας.